Από το στόμα μου βγαίνει το κλειδί του θάνατου και το κλειδί της Άβυσσος. Την δύναμη μου την λένε βάραθρο. Γνώρισε τα ζώα μου. Το κάθε ένα έχει 6 φτερά. Γύρω τους και μέσα έχουνε μάτια. Κοίτα τα και χάιδεψτα. Μιλάνε όλες τις μέρες και όλες τις νύχτες. Θα γίνει κατακλυσμός της γης και ο ήλιος θα γίνει μαύρος σαν το τριγοειδές σακί και η σελήνη θα πλημμυρίσει με αίμα και τα αστέρια θα μαραζωθούν και θα χαζέψουνε.